Λοκοτρός είναι τρομοκράτης. Η σημαία είναι ένα πατσακόι, ο Χριστός δεν υπάρχει και τούτοι όλη μέρα χτυπιόνται και περιμένει να βραδιάσει για να πάει πιτσιρίκα από το στενό από 10 χρόνων που είναι βρωμές στις καφετέρειες και τους εαυτούς τους. Που να βγω 42 χρόνια και τα βλέπω και έσχω στην ελληνική οικογένεια. Είναι προσβολή μεγάλη να δεις τη γυναίκα σου να σου βάλει τσιπουχές σκολαρίκι. Να και απ' την ούχη, να και απ' την ούχη. Να σου βάλει στα βυζά, στις κοιλιές, στις γλώσσες, στα μάτια. Να βλέπεις το παιδί σου να το έχεις κάνει έτσι γαλακτομπούρικο, τον είπα. Πες πως είναι γαλακτομπούρικο. Και να τον ευλέπεις και να σου έρθει πίσω μαύρος από τα τες μπαμπούλι και να σου λέει το κορίτσι σου 10 χρονών. Μπαμπά, έλα, θέλω, έλα. Έχω αργήσει, η ώρα πάει 9 βράδυ. Έλα σε παρακαλώ, τίποτα. Δίνεις 10 χρόνια σου κοπελιά. Εγώ κάθομαι 69 χρονών. Και τι που κάθομαι. Παπουλάκο, παιδάκι μου, τι θέλεις. Μόνο ένα 50 για σένα. Και έχει το μάπα το φίλο δίπλα. Δίπλα στο σπίτι απ' έξω την περιμένει ότι παρακαλεί τον μπαμπά να του δώσει το παντζηλίκι. Και να πει, αν είναι ασεβής ο γέρος, ό,τι διάλογο θέλει κάνει. Εάν τυχόν και δεν είναι ασεβής, πάρει πριν ένα 10 και βγει από μένα να ξεφορτώσουμε. Που λες και τη διώχνει. Και πάει από την πάντα του σπιτιού μετά και λέει του πιτσιρίκο, έλα πάμε ο μπαμπάς και φεύγουνε και δεν την κάνει για τον έχει καψούνε, την έχει πάμπτε. Αυτή είναι η ζωή της. Από τα 13 στα 16 είναι η μεγαλύτερη φθορά της γυναίκας, παιδιά σας είναι. Οι γονείς είσαστε ασεβείς και τελείως έπρεπε να σας κλείσουν φυλακή. Διότι δεν προστατεύετε τα παιδιά, προστατεύετε τα ζώα σας και τους δίνετε δικαιώματα στα ζώα και όχι στα παιδιά. Σας επιάνει πείραξη στο σκύλο, θα σε φάει θέλει. Το παιδί του που το μαθαίνει 4 χρόνια σεξουαλικά ο δάσκαλος δεν δίνει σημασία. Η μεγαλύτερη φθορά των ανδρών και των παιδιών είναι στα δημοτικά σχολεία. Έχουν πέσει παιδάρες και τα μαλάτα κάνουν κόλους πούστιδες. Πού τις βρίσκουν οι μπουτάρκες στο πιο μέρος της Ελλάδος για να πας γεμίζουν οι δρόμοι. Μεγάλος θα γίνει, πες του να γίνει τούτος. Θα γελάει, δεν πιστεύω. Τι. Είδες, και το παιδί του καθόλου δεν μιλάει. Εγώ πάτερ χαίρομαι που δεν έχω γιο και έχω κόρη και αυτή τη χρονιά δεν έχω που λες. Ό,τι για νέοι θα σου βγάλει τα μάτια. Καλά, εντάξει. Ξέρεις τι είναι τα παιδιά σήμερα. Τα παιδιά σήμερα καλιά ένας φίλος παρά την οικογένεια όπως την κατήρθε. Ήταν η μεγαλύτερη επιστήμη και τη διαλύστε. Τώρα ξέρεις τι είναι, αυτός θα κάνει ένα παιδί. Μπανάνε μαντράχαλο. Ξέρεις θα κάνει άμα κάνει παιδί και το μεγαλό συνήθως. Ποια πάρει μια για παιδί μου στο επόμενο λογάς. Εγώ. Δεν το λες. Δεν ξέρω. Ξέρεις ποια πάρει μια, θα μοιάσει ο γιος σου, η κόρη σου. Η κόρη θα τα φάει όλα. Ξέρεις τι θα μοιάσει. Ανάθρεψε τον ποντικό να σου φάει το τσουβάλι. Το Ευαγγέλιο λέει πως σήμερα θα είναι θυγατέρα κατά της μητρός κατά της θυγατέρας. Πατέρας κατά του Υιού, Υιός κατά του πατέρα. Πεθερά κατά την ύφη, νύφη κατά την πεθερά. Και τρίχες της κεφαλής ρυθμισμένες. Επαναστής δε λέγα τέκνα επιγονέων και θανατώσουν αυτούς. Αδελφός τον αδελφό σφαγή και συγγενής στο φίλο. Και θα σας τελεμισούμε παντός τον εδώ που το βλέπετε. Και θα σας αποκτήνε ως μην θέλω σωθήστε. Η Ελλάδα έχει αλλοιωθεί τελείως. Οι παλιοί που ήταν τα φώτα έχουν χάσει το φως τους. Οι δεν είναι σκοτισμένοι τελείως. Εδώ κάθονται, δεν είναι εδώ πέρα. Ο διάβολος έχει μπει μέσα στους ανθρώπους και έχει μπει στο λογιστικό σύστημα και διαιρέτω στο νου και σου φέρνει ό,τι έχεις πίσω σου στον τόπο σου τα κακά και σε κάνει άνω κάτω με τους συλλογισμούς. Δεν σε αφήνεις να κάνεις όπου πας να απολαύσεις το χωράφι ότι δεις την αχλαδέ. Αλλά σε έχει δεμένο και όπου και να πας είσαι το ίδιο. Πες στον παράδεισο να πας εκεί δεν απολαμβάνεις. Πρέπει να φύγουν αυτά. Γιατί και πρέπει να το κάνετε με εξομολόγηση, να εξομολογώσαστε. Γιατί η ζωή του ανθρώπου είναι ακριβώς είναι ένα ποτάμι. Από έχει δύο όχθες, είναι Θεός και διάβολος. Κανένα μέλλον δεν έχει το σώμα που να δίνει εντολή. Ορισμένοι είναι μπουνταλάι και το λέγανε στην Κρήτη το μυαλό, δεν έχει μυαλό. Όταν βλέπετε βούι, το βούι τα ξέρουμε. Θα κάνετε 3 μετάνοιες και θα το προχύνετε εκεί γιατί έχει οκάδες μέσα.
Ό,τι κι αν είναι στο σώμα πάνω το τρώνε οι σκουλοί και είναι ύλη και ευθύρεται. Δεν έχει καμία δουλειά η ψυχή με το σώμα. Είναι παντρεμένη όπως η γυναίκα με τον άντρα. Διότι από την ώρα που θα πιάσει να μείνει η περίοδο της γυναικός που σου λέει σταμάζει η περίοδό μου, μέσα στη ζωή τη δική της με το σπέρμα του αντρούς είναι μια άλλη ζωή το παιδί και η ψυχή να χαίρει από το Θεό. Αυτή φεύγει. Η ψυχή ενεργεί. Αν σου λείψει η ψυχή, είδες αυτή προς το τρελοκομείο. Ένας τρελός ήρθε προχθές, ήταν το σπίτι του τσίνωνε και μου λέει πώς θα πάω στο σπίτι μου. Και κουτούλα το σπίτι, πώς θα πάω στο σπίτι μου. Παράδειγμα. Διότι πνεύμα λέει κι ούκ υπάρξει, κι ούκ επιγνώστε τον τόπο αυτό. Και τον ευλέπεις άνθρωπο, θα σου γελάει, θα σου πήξει σαν το γορίλα. Βέβαια, γι' αυτό για να μην μολυθείτε θα εξομολογόσαστε. Είναι δύσκολες οι καταστάσεις και βλέπετε μεγάλοι κεφαλές της Εκκλησίας εδαιμονιστήκανε. Τους έχει μπει ο διάολος μέσα. Να πάει χθες στη Μηταλή να φέρει τον Πάπα, να πάει ο άθεος που το μυαλό σας θέλει να το βγάλει, κανένα να το πετάξει σε σκύλους γιατί δεν είναι ανθρώπινοι. Ούτε ο νους σε τίποτα να βγάλετε επί 3 φορές το δαίμονα αυτό τον Εβραίο να σας κυβερνάει. Είναι Εβραίος καθαρός διότι δεν πιστεύετε σε Θεό. Δεν ορκίζεται, δεν βαφτίζει, δεν κάνει τίποτα. Οι Τούρκοι έχουν Θεό, τον Αλλάχ. Άλλος έχει το Βόδα, αυτός δεν έχει Θεό. Διότι τον περιμένει, σου δείχνει ότι είναι καθαρός Εβραίος. Περιμένει το Θεό. Και βλέπεις όλοι οι θεοί, το Κοράνιο να μου το φέρεις εδώ πέρα το Κοράνιο, θα το πατήσω έτσι. Και δεν θα νιώθω καμία τύψη να πω ένα ιερό που το έχουν αυτοί, θα σε πιάνει να πει αυτό, θα σε εκδάρουνε. Εγώ το πατώ και δεν έχω συνείδηση μετά ότι έκανα κάτι το κακό. Ενώ για να κάνεις το Ευαγγέλιο και έτσι με πονηρία μετά θα σε τρώει ο έλεγχος. Για ποιο λόγο δεν έχω καμιά συνείδηση, ξέρετε? Για πέστε μου. Αφού είναι Ευαγγέλιο τον Τούρκο. Λέμε εμείς τον Χριστό. Και τι σημασία έχει πως το λέμε εμείς? Δείξε μου τον εσύ. Θα σου πει. Δείξε μου τον. Εγώ σου λέω τώρα πως είναι πρωί, πως είναι βράδυ. Ενώ τώρα ξημέρωσε. Τώρα θα από την εκκλησία. Είναι σου λέω πως είναι βράδυ. Μου λες πως είναι πρωί. Όχι είναι βράδυ είναι. Όχι πρωί είναι. Όχι βράδυ είναι. Απόδειξε μου πως είναι πρωί και πως είναι βράδυ. Εσύ θα την πατήσω κι εγώ. Γι' αυτό που λες το πατάω, ξέρετε γιατί? Γιατί το πατάω και δεν έχω μετά μέσα μου έτσι να σκεφτώ τι έκανες ρε. Δεν ξέρετε. Για πέστε μια σαχλαμάρα μ' αρέσει. Άντε, δεν λέτε. Το Κοράνι. Ναι. Δεν βγαίνει το Κοράνι. Εγώ θα Στους 10 πρώτους στίχους άμα διαβάσεις θα τραβάς τα μαλλιά σου. Δεν πειράζει, εσύ τα τραβάς αλλά αυτοί τα χτενίζουνε. Γιατί κοίταξε να δεις, εσείς τώρα για να το λέτε αυτό είστε χειρότεροι από τους Τούρκους. Ναι, είδες καμπτηθολίτικα, για ποιο λόγο? Διότι την ατιμία την αγαπήσετε. Από 10 χρόνια το παιδί του κάνετε πόρνη, ενώ αυτός βασικέται με την πίστη που έχει, ότι λέει το Κοράνιο το εφαρμόζει. Εμείς πήγαμε να του δημιουργού. Αλλά ξέρετε τι κάνετε, σαν να έχετε τέτοια καρφιά σαν τα δάχτυλά μου, κλωτσάτε όσο θέτε. Κόντρα στο δημιουργό θα καθείτε. Είμαστε χειρότεροι. Ξέρετε γιατί του πατάω το Κοράνιο και δεν φοβάμαι? Διότι δεν γράφει Ανάσταση. Και έτσι τους νεκρούς τι να τις κάνει, σε φάνε θέλει νεκροί. Άμε στο νεκροταφείο να δούμε θα σε φάνε θέλει. Μόνο του Χριστού το Ευαγγέλιο είναι Ανάσταση και αποδεικνύει ότι δεν έχει άλλο Θεό. Αυτό ακολουθούν οι αιώνες 2015 χρόνια, 16 που έχουμε. Αν δεν βγει το Άγιο Φως δεν αλλάζει Πασχάλιο. Μόνο ο Θεός υπάρχει ο ένας, ουκ εστιαίτερο πλήνε μου, θεοί των εθνών δαιμόνια. Και γράφει Ανάσταση και οπότε ποιος θα σε κυνηγήσει εσύ, οι πεθαμένοι? Κανένα δεν γράφει Ανάσταση. Δεν υπάρχει κανένα Θεός. Πέστε μένα που να έχει αναστηθεί. Μόνο ο Θεός καταπάτησε το θάνατο. Γι' αυτό το λόγο το πατάω και δεν έχω ενοχή. Ενώ στο Ευαγγέλιο σας σε πιάνει ακούμπησε. Όλοι το φοβούνται και ιδιαιτέρως αυτοί που έχουν κάνει όλες τις παραρέσεις και τις αιρέσεις. Που είναι Εβραίοι. Είναι εβραϊκές στοές, είναι και η μασονία και τα πάντα. Όπου πιάσει τον καθένα και βλέπεις ο Πάπας ο δαίμονας, αυτός είναι το ποτάμι, όλες οι άλλες αιρέσεις, όλες μικρές μεγάλες, είναι τα ριάκια που φεύγουν από τα βουνά και όλα μπαίνουν μέσα στον ποταμό και μαζί στη θάλασσα. Δεν υπάρχει καμιά μικρή που να λέγεται ορθόδοξη.
Ένας είναι ο Θεός όπως είναι ένας ο ήλιος. Δισεκατομμύρια γαλαξίες είναι, αλλά κάθε μέρα βλέπεις το ίδιο πρόσωπο και πάει και έρχεται. Και όχι δίνει, ούτε κοιμάται. Ο ήλιος είναι άδειτος. Αλλά η πανσοφία και η αγάπη του Θεού τον έκαμε να δίνει. Και πώς δίνει? Έκαμε τη γη στρογγυλή. Το οποίο αυτή την ώρα ο ήλιος είναι στην Αυστραλία. Είναι εδώ. Και μετά είναι σκοτάδι τώρα στην Αυστραλία. Και σου λέει θα κοιμάσαι το βράδυ να αναπαύεσαι και την ημέρα θα εργάζεσαι. Η αγάπη του Θεού τα έκαμε αυτά. Γιατί ήταν όλος ήλιος, ούτε ξέρεις τι θα σου γίνουτανε. Δεν θα χρειάζεται γερολόγια. Δεν θέλω να και ώρες και τέτοια. Θα χειμώσαι, θα ξυπνούσαν. Δεν θα λες τι ώρα έχουμε τώρα. Και έτσι η πανσοφία του Θεού, που έχουμε υλικό σώμα, είναι ο πλανήτης στρογγυλός και έκαμε με αυτόν τον τρόπο να έρχεται και θέλει 12 ώρες από εδώ, 12 από εκεί. Ορισμένες που πάνε παραλλήλως είναι 15 και 11 και όπως έχει γίνει, τα έχει κάνει η βάση του Θεού, διότι αυτά τα στοιχεία από το Θεό κινιόνται. Η επιστήμη δεν μπορεί να κάνει το χιλιοστό, το να βγάλει τα μάτια που δεν έχει ούτε πουλιά ούτε τίποτα. Χαθήκαν και τα γαϊδούρια και θα μπει τις τεχνολογίες, αλλά ευτυχώς όμως ο Θεός που έχει κάνει τους ανθρώπους και δεν θα φύγει το σουλούπι τους. Φτύνει τις ανοήτες, λέει, θα είναι οι άνθρωποι, οπότε συμπληρώνουν το γάιδαρο όσοι δεν είναι με το Θεό. Και πρέπει να μάθουν να μιλούν και γαϊδουρικά, μην πάτε ένα σκολαρίκι από εδώ και όταν περνάς θα ακολουθούν οι μονοφυσίτες. Πάνε δυο σκολαρίκια να μάθετε σύστημα. Αυτό είναι λες γάιδας, και άμα κάνεις έτσι στα 5 σας κουστούν να φύγετε για τη βοσκή που λένε. Έτσι. Γαϊδούρια είμαστε. Αν είμαστε γαϊδούρια, το ήθελα εγώ. Διότι αυτό είναι γραμμένο στο Ευαγγέλιο ευλογημένο. Εμείς θα γραφτεί το όνομά μας. Χαίρεσαι, εδώ βασιλεύσε ποιον ο καθήμενος, στην τελευταία το βαΐον μεθαύριο. Γεννηθείς μες στη Φάφνη, το γαϊδούρι και το βόδι του τον άχνιζενε. Όταν έκαμε την εξορία ψηλά, πολλές στο πεδίο άγγελος που λέει πάρει την παριά μου και το πεδίο και πήγαινε στην Αίγυπτο, πάλι ο γαϊδαρος πήγαινε. Είναι γραμμένο το όνομά, δεν μας πώς θα γραφτεί. Μας έτσι τους διάβολους. Συγκόλασε εγώ πρώτος. Γι' αυτό που λες θέλει μετάνοια. Να ξομολογώ και δεν θα φοβόσαι νόμους και τέτοια. Δεν είναι εδώ πέρα η ζωή, είναι πέρασμα. Τέτοιος πιτσιρίκος ήμουν εγώ στον Καναδά. You speak English? Huh? I speak very good because I speak English. I'm not to speak Greek because I speak κριτικά. Δεν ξέρω να μιλάω τα ελληνικά, τη μιλάω την πατριωτικά μου έχω βαστίξει. Από το 62 λείπα από τον τόπο μου. Μιλάω τη γλώσσα μου την κριτικά. Εκεί μεγάλωσα, εκεί γεννήθηκα, εκεί είναι οι γονείς μου και εκεί είναι οι σκέψεις μου στα παιδικά χρόνια. Τούτο τώρα δεν θυμάται τίποτα γιατί μπήκε μέσα σε ένα σκοτισμένο κόσμο. Και είναι ντροπή οι γονείς να μην μπορούν να βοηθήσουν τα παιδιά τους. Αυτή την Ελλάδα που δίνει σε αυτό το παιδί, δίνει στο άλλο και του έχουν διαπαιτήσεις. Του έχουν διαπαιτήσεις. Αυτή την Ελλάδα μας δώσανε. Που βλέπεις έφευγα 12 χρόνια και πήγα σε άλλο χωριό και ήμουν ο καλύτερος του χωριού. Όλες οι οικογένειες να σε πάρουν, να σε φιλοξενήσουν με αγάπη ή να κάνει μπρεμάνα σου. Πώς πας, η ξαδέρφη Μικαλιόπη, πάρε το τι να της το βαστάς, τούτο. Τώρα δεν μπαίνει αδερφή στο σπίτι. Αν μπει αδερφή στο σπίτι θα σου κάνει μεγάλη ζημιά. Ζημιά στο σπίτι σου. Έχουν μάθει τώρα και βλέπεις είναι η αντιφαλότητα. Και είναι αυτός τώρα μπατζανάκια. Και όπως είναι μπατζανάκια, έχει πάρει την αδερφή του, έχει πάρει. Τον κάλεσε να φάνε στο σπίτι. Οι γυναίκες είναι μυαλοκομμένες πάντοτε. Και να τις προσέχετε, να τις περιποιώσαστε σιγά σιγά ήρεμα, γιατί άμα φορτουνιάσουν δεν κάνετε καλά. Άμα φορτουνιάσει η γυναίκα σου, θα σε κάνει και θα δυνατήσει στο μεσημέρι. Θα σε κάνει. Παντόφλα, είπα σου μην τα βάνεις. Ο άντρας θεωρεί ότι η γυναίκα είναι δηλός, είναι κάτω από τη γυναίκα στο δικό. Εγώ στο λέω και στο λέω στην αλήθεια και μη σκεφτείς. Όταν πας του λένε θα μιλήσεις ρε, σταμάτα και πίνει πίσω από την πόρτα και μην μιλάς καθόλου. Θυμίσου τον Κουταλιανό που τρέμει λέει σαν το ψάρι στην κυρά του μπρος, αλλά μην το πείτε κανένας γιατί κατάπινε βουνά, λιοντάρια, ξέρω εγώ τι έκανε αυτός. Σίδερα μασάει ο Κουταλιανός, παιδί τέτοιο το θυμόμαστε. Τρένα σταματάει και βουνά γκρεμίζει ο Κουταλιανός, σίδερα δαγκάνει και τα τρώει, φαίνεται έχει γερά δόντια ο Κουταλιανός.
αλλά τρέμει λέει σαν το ψάρι στην κυρά του μπρος και μην το πείτε κανενός. Μια κριτικιά μαντινάδα λέει για τη γυναίκα και να τη θυμόσαστε προτού τη φτάξετε στο σημείο αυτό, γιατί πρέπει να πουλήσετε τη βάρκα και να πάρετε υποβρύχιο μετά, να μην σας πιάνουν τα κύματα, γιατί λέει με φωτουνιασμένη θάλασσα λέει μπορεί να ταξιδέψεις, μπορεί. Αν η γυναίκα σου γλωσσού πώς θα την επαλέψεις. Ο άνθρωπος που δεν έχει το σπίτι του λιμάνι φαίνεται από την παρουσία. Είχες καλή γυναίκα και είσαι ήρεμος. Αν είχες καμιά τρελή θα καθόσουν ως τις 12 στο καφενείο και θα λέει κάτσε ακόμη λιγάκι να παίξουμε και ένα χαρτί ακόμη. Να έχεις καμιά παρέα δίθεν, ότι δίθεν αγαπάς και εσύ δεν μπορεί να πας στο σπίτι. Δεν μπορεί να πας. Περιμένει να πάει τις 12 να κοιμηθείς σαν το σκυλάκι που κάνει στο υπόγειο και να φύγεις. Και θα σε φάει και η πεθερά, θα σε φάει και η γυναίκα, θα πάνε όλα. Γι' αυτό που λες εκεί πέρα θα πιάσετε. Πάντοτε που λες θα έχετε το νου σας, θα έχετε τη γλώσσα στο νου σας και μετά να απαντάει για να μπορείτε να την παστήξετε, διότι από τότε που χειροκροτούσε αυτούς τους δαίμονες που σας τελειώσανε Παπαντρέου και Καραμαλή και δίνει τα ίδια δικαιώματα που απαγορεύεται, η γυναίκα έγινε εξουσία σαν και σένα. Κλείνει τα πιάτα, πάσα το παιδί, εγώ δεν έχω δουλειές, κάμε τούτο, κάμε εκείνο και τώρα παλεύετε. Και όσο μπορείτε που λες οι μεγάλοι, να θυμίσετε στα παιδιά σας ποια είναι η Ελλάδα. Αυτά δεν γνωρίζουνε. Οι μεγάλοι τώρα, τούτοι για να γίνει κανένας πόλεμος τώρα και να μην έρθει κανένας εχθρός από άλλο κράτος, τους έχουν φάει λάχανο. Γιατί η χώρα μας βρίσκεται, που έχω βγω 42 χρόνια, βρίσκεται σε μεγάλη γκάφα, είναι τα 1000 άτομα από 7 χρονών, από 7 έως 70 να τα βάλεις μικρομέγαλα, κορίτσια, αγόρια, τα πάντα, είναι 1000 άτομα η Ελλάδα, είναι 250 στα ναρκωτικά, 250 στην πορνεία, 250 στο αλκοόλ και όλοι είναι στο άγχος. Αυτή είναι η Ελλάδα. Πού θα βρείτε χαρά, αφού ο ήλιος είναι γεμάτο σύννεφα, πώς θα τηρείτε. Από όποια να ξυπνήσετε, κοιτάξτε, δεν μπορείτε να έχετε τόπο δικό σας. Χθες μου λέγανε από τη Θεσσαλονίκη, ήταν μια δεκαδιά παρέας από το ωραίο καστρό. Και μου λέει Παρίσι, έχουν πάρει όλοι του φέκια στα σπίτια. Άρε μπούδαλα, του λέω. Θα κάνεις τι. Και μου λέει, μας φέραν λέει εκεί πέρα και δεν μπορούμε να δέξουμε. 70 μιλέθια λέει, τι είναι αυτό ξέρω. Από 70 κάτι ανθρώπους πολλούς, όπως πήγανε οι διάβολοι εξές, ήταν κόλπο. Και φέραν τον Πάπα στην Ελλάδα, η κεφαλή στρατευμένη της Εκκλησίας μετά τον Χριστό. Και άλλοι κεφαλιοβρωμιάς που έβγαλε το εγκόλπο και μίλασε του Τούρκου και το έκρυψε. Και φέραγε τον άλλο τον Εβραίο και πήγαν να κάνει συμπόνια. Αυτό δεν το κάνει αυτό. Αυτό δείξανε ότι ενώθηκε η Εκκλησία του Χριστού, γιατί όλος ο κόσμος η τηλεόραση βλέπανε τον Πάπα από εδώ, το διάολο από εκεί, τον τρίβολο από εκεί. Ο Πάπας είναι καλή από αυτούς. Κάνει τη δουλειά του. Του Πάπα να καταργέστε λέει εκεί πέρα ο Ετωλός. Που είναι ο μεγαλύτερος προφήτης. Θα είναι η αρχή λέει ο Πάπας. Είδες πως τον εσκόλασε τον Χριστόδουλο ο Θεός και τον εθάψανε μασονικά το μασόνο. Και είχε γράψει μια εφημερίδα κάποτε εκεί πέρα ότι παρακαλεί το Θεό λέει. Ο Χριστόδουλος έγραψε. Ναι, έτσι μου είπανε. Παρακαλεί το Θεό λέει να συγχωρέσει τον κόσμο που είπε τον Πάπα να καταργήσει. Έχουν πέσει. Αυτός ο Χριστόδουλος. Ο Χριστόδουλος ήταν μασόνας. Κοίταξε, ο Χριστόδουλος ήταν η αρχή που εφέρανε τον Πάπα στην Ελλάδα και έκαμε αυτή τη φθορά που είναι σήμερα. Και μετά έμπλεκε μετά το κράτος που λέει δίθεν. Και τον πήγε, τον έκατσε εκεί που μίλησε Απόστολος Παύλος. Του δίνει το στεφάνι του Απόστολου Παύλου. Του δίνει την εικόνα του Απόστολου Παύλου. Και από τότε ο Βαρθολομαίος τον είχε βάλει γιατί πήγαινε τόσα κοινωνισία και φοβήθηκαινε. Και τα έκαμε αυτά τα μισθεία του, τόσας ο πειρασμός. Και βλέπεις μετά και του δίνει η κοινωνισία, το κάνει και μετά πήγε να λειτουργήσει και του δώσει το σκότι και πέρα Θεός από το καρκίνο και πιάσα τα χειρόγραφα βιβλία που είχε ετοιμάσει για αυτή τη δουλειά, για τον Πάπα που πήγαινε. Και μετά τον εφήκανε, ο Θεός δεν έπεσε στο Θεό να τον εμπόχει να μετανοήσει, αλλά έπεσε στους μασόνους, πήγε στο Μαϊάμι, θα ανταλλάξει το σκότι και τον εκάμανε από αυτό, τον Παουλάνος γάμισε το καλό
Αυτοί άμα σε κάνουν δικό δεν χρειάζεται παραπάνω. Και εσύ άμα σκοτώσει το λαγό στο βουργίδι δεν θα κάτσεις να τον ψάχνεις. Λες έχω το μεζέ μου, το θύμα μου, τώρα για άλλο να ψάξω. Έτσι είναι, έχω μέσα εφημερίδες που τους προδώσω. Τους έχω, δεν τους πετάω, που υπογράφει με τον Πάπα μαζί στο δικό του τον τόπο ο Χριστόδουλος. Και λέω ο Θεός θέλει ένωση και όχι φουντανισμό. Θα σε δείξω. Έχει τον Πατριάρχη με τον Πάπα ενωμένο και τον άλλο τον Χρυσόστομο από την Κύπρο, άλλος διάβολος, που υπογράφει ότι δεν, με μεγάλα γράμματα, ότι δεν ευθύνονται οι Εβραίοι που σταυρώσαν τον Χριστό. Τον κάνει αναρχικό. Όταν λες ότι δεν ευθύνεται αυτός που έκαμε εκείνος, σου κάνεις αναρχικό τον άλλο. Δεν σταύρωσε. Γι' αυτό θα αποφεύγετε όταν θα αγοράζετε ψάρια, είναι ακόμη και σαρδέλα, και τη θόκη και σαλεύει. Πώς έχει μέσα καμιά μπαταρία, θα κάνετε στο κεφαλάκι έτσι. Και άμα μυρίζει, άστε και φύγει, άστε να σαλεύει μες στο καφέ. Ο κοντρόλος είναι τρομοκράτης. Η σημαία είναι να πάει.